στην Express Pipa Team, θέλω να σας ενημερώσω σε δύο πράγματα. Πρώτον, η Express Pipa το όνομα θα αλλάξει αυτή την Τρίτη. Και δεύτερον, σε αυτή την guild θα έρθουν πολλά ωραία πράγματα και συμφέροντα που θα οφείλουν στην ομάδα μας και στους members. Θα επιστρέψουμε σε όλα τα τουρνουάς, τα wars κτλ. Και ελπίζουμε ότι αυτή η guild θα κρατήσει για πάντα. Ελπίζω κάποτε μέχρι τον επόμενο χρόνο εμπιστευόμαστε να φτάσουμε τα 2 εκατομμύρια glory. Πολύ δυνατή guild με δυνατούς παίχτες. Ελπίζουμε όλα να πάνε μια χαρά. Τώρα να ενημερώσω. Να σας πει κάτι πιο Να ολοκληρώσω κάτι η ΕΠ. Ναι. Λοιπόν, μάγκες, θέλουμε και την υποστήριξή σας γενικά για να ανέβει η guild και να έχουμε πολλή υποστήριξη. Και κάτι άλλο θέλω να πω να ολοκληρώσω είναι ότι όποιος υποστηρίζει GR Warriors, ρε φίλε, θα πω μια αλήθεια, ότι για τα Warriors είναι και το μπούτσο. Για τα tournaments ανεβαίνει, είναι ψηλά. Αλλά είναι λίγο toxic οι GR Warriors. Αλλά μάγκες, όποιος θέλει να μπει, να μας στείλει ένα μηνυματάκι στο Instagram, να τον βάλουμε στην ομαδική στο Insta και στο FF βέβαια, και από εκείνη τη μέρα να ξεκινήσει να παίζει, να περνάει όμορφα. Όποιος δεν πει θα φάει μαχαίρι. μαχτουριές. Και απολογούμε και παιδιά, sorry, αυτό είναι το τέλος του βίντεο και απολογούμε εκ μέρους του άνεργου. Ναι, κάντε μας κύριε Κριστιαν, κάντε μας. Κάνε μας ερωτήσεις, ό,τι θες. Και για τον άνεργο, για μένα και για τον ΕΠ. Εμπρός on top, ένας παπάς. Μάγκες ένα. Πώς ξεκινήσω, άκου, πρωτού πούμε την ερώτηση. Λοιπόν, να το πω εγώ, να το πω εγώ αυτό, λοιπόν. Να απαντήσω εγώ σε αυτή την ερώτηση. Να πω λίγο, μίληση. Εγώ να απαντήσω. Άκουσε με ρε μαλάκα, να απαντήσω εγώ σε αυτή την ερώτηση, λοιπόν. Λοιπόν, από πού ξεκίνησε το όνομα, από πώς ξεκίνησε η guild. Λοιπόν, παιδί μου, άκου να δεις πώς ξεκίνησε η Express Pipa. Πολύ παλιά σκεφτόμαστε γάμο την GR Warriors, ωραίος. Σωστό. Πολύ παλιά ξεκινήσαμε, συζητούσαμε με τον Batman και με τον Πέτρο να ανοίξουμε μια guild. Σωστό. Και σκεφτήκαμε, κατά ακρίβεια, εγώ είπα παίξαμε ένα CS Ranked και επειδή έχασα είπα να σου βάζουν την πίπα. Και ο Killer είπε Express. Εκείνη τη στιγμή αποφασίσαμε να φτιάξουμε μια guild και με εκείνες τις δύο λέξεις που πάμε, την πίπα και το Express, την κάναμε Express Pipa Team. Και από εκείνη τη μέρα αρχίσαμε να βάζουμε άτομα, τους κοντινούς μας φίλους, θέλανε να μπουνε και σιγά σιγά την ανεβάσαμε σε Glory και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε, πολύ πετυχημένοι. Μπορώ να πω να ολοκληρώσω κάτι, μου επιτρέπεις? Όχι, δεν σε επιτρέπω να τελειώσει. Πάμε εδώ, Και αυτό είναι που μετράει, ότι φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Είναι ένα μεγάλο επίπεδο για να πάρεις την guild σου 1 εκατομμύριο glory. Και θέλει πολύ δρότα, θέλει πολύ σκέψη, λογική σκέψη και θέλει και πολύ υπομονή. Και μυαλό. Και μια γκάβα, διότι η υπομονή είναι υπομονή και δεν είμαστε σαν τους άλλους που άμα σου βάζω πίπα να σου βάζω. Μάγκες, θέλω να πω και κάτι, ότι γενικά τρώμε κράξιμο, δηλαδή μας κράζουν όλοι, να σου το πω κάπως έτσι, αλλά θα πούμε τους λόγους. Επειδή όταν τους παίρνουμε στα χώρια μπορεί να βρίζουν, εμείς τους λέμε GG.
Φίλε μου, όποιος κράζει θαυμάζει, αυτό έχω να πω. Εγώ, μπορείς να μιλήσεις. Λοιπόν, και κάτι άλλο θέλω να αναφερθώ σε αυτό το θέμα που λέει ο Killer. Οι παραπάνω μπορεί να μας κράζουν, οι παραπάνω μπορεί να μας μισούν, οι παραπάνω μπορεί να μας αγαπάνε, οι παραπάνω μπορεί να μας αγαπάνε σαν guild, επειδή έχουμε πετύχει εκεί που είμαστε και μας ζηλεύουν. Δηλαδή όποιος κράζει θαυμάζει, όπως λέει και ο Killer, και όποιος δίνει σημασία, ξέρουμε το λόγο όλοι. Εγώ σε αυτό που θέλω να πω τώρα είναι σταματήστε να βρίζετε όλοι πίσω από μια οθόνη μέσα από ένα παιχνίδι, διότι αυτό το παιχνίδι όχι μόνο έχει καταστραφεί τελείως στις αρχές του 2017, από τότε που βγήκε αυτό το παιχνίδι. Εκείνες τις χρονιές μπαίναμε στο FF για να χαλαρώνουμε όλοι, να παίζουμε, να περνάμε ωραία με τους φίλους μας και πολύ ωραία. Εδώ πέρα, ναι, μισό λεπτό κύριε Κρίστιαν, να ολοκληρώσω. Εδώ πέρα από το 2020 μέχρι το 2022 έχει χαλάσει τελείως το ελληνικό community κατά την άποψή μου, διότι όλοι είναι scammers, σκαμάρουνε και δεν ξέρω γιατί το κάνουνε. Μπορεί να κερδίσουν λεφτά, μπορεί να κερδίσουν accounts, αλλά δεν ξέρουν τι πόνο θα τραβήξει ο άλλος μετά. Άμα σκαμάρεις το άλλο 800 ευρώ μαλάκα, το παιδί το άλλο τι θα πάθει. Εγώ είχα ένα φίλο πρόσφατα που του κλέψαν account 75 level και πήγε και αυτοχρόνησε για ένα παιχνίδι. Σταματήστε αυτά που κάνετε, είναι μεγάλη ασύνδεια και μεγάλη ντροπή προς την Καρένα και προς εμάς, γιατί εμείς καταστρέφουμε το παιχνίδι με αυτά που κάνουμε. Αντί να την ξαναεπαναφέρουμε, τι χαλάμε περισσότερο, με αποτέλεσμα οι παραπάνω. Να αναφερθώ και σε ένα άλλο θεματάκι που πολλοί μου το λέτε να το πω. Γιατί η Καρένα βγάζει πάλι τα OG's πράγματα. Η Καρένα, παιδιά μου, δεν έχει λεφτά. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τις έχουν λείψει τα λεφτά και βγάζουν πάλι όλα τα OG's, όπως βγάλανε τα γνωστά UMP, τα AK και τα λοιπά, τα γνωρίζετε όλα εσείς που ασχολείστε τόσο πολύ με το FF. Τα έχουν βγάλει όλα για να τα παίρνει ο κόσμος και να ξαναβγάλει χρήμα η Καρένα για να μπορεί να βγάλει και άλλα πράγματα, για να βγάλει νέα πράγματα. Τώρα το ερώτημα ποιο είναι. Πολλοί με ρωτάτε, θα ξαναβγάλει τα παλιά Elite Pass η Καρένα. Παιδιά μου, θα σας απαντήσω σε αυτή την ερώτηση, επειδή πολλοί μου λέτε όχι μα και μου και. Λοιπόν, θα σας το πω μια και καλή, και όποιος θέλει το πιστεύει και όποιος θέλει δεν πιστεύει. Λοιπόν, η Καρένα, η αλήθεια είναι πως θα ξαναβγάλει τα Elite Pass. Θα ξαναβγάλει διότι ένα παρόμοιο αντίστοιχο έχει γίνει και το 2018. Στην Ινδονησία και στην Φιλανδία βγάλανε τα μπλε Angelican το 2018 στην Ινδονησία. Και μετά από 2 χρόνια, το 2020 δηλαδή, 2 χρόνια μετά, βγήκανε και στον ευρωπαϊκό σερβερ. Τώρα τα παλιά Elite Pass έχουν βγει σε τέτοιο spins, τα σπινάκια στο Battle Royale, και που λέμε έχουν βγει πάλι στην Ινδονησία εδώ και 9 μήνες, έχουν περάσει ήδη σχεδόν 1 χρόνος. Πόσο καιρό μας δίνεται ακόμη για να βγουν τα παλιά Elite Pass? Άλλος ένας χρόνος θα βγουν τα παλιά Elite Pass από CS1 μέχρι δεν ξέρω και εγώ τι. Και αυτό το παιχνίδι, το παιχνίδι βασικά κρατιέται μόνο και μόνο από τα Elite Pass, τίποτα άλλο. Λοιπόν, Χριστιαν, κάνε μας καμιά ερώτηση. Ό,τι θες, ό,τι γουστάς, ό,τι επιθυμείς. Και δεν ξεχνάμε το πιο βασικό express πίποτο που ήταν. Αυτό ρε φίλα. Έλα Χριστιαν, κάνε μας ό,τι θες, ό,τι ερώτηση. Ρε γάμο, τα κολοπίτσι. Λάστιχο την έκανα.
Κύριε Κριστιαν, κάντε μαζί για να μιλήσουμε λίγο. Χριστιανά, να ακούσει ένα χώρο. Τα παιδιά θέλουν να μάθουν πώς θα γίνει το όνομα της Squid. Μάγκες, περίμενε λίγο. Λοιπόν, επειδή πολύ ρωτάτε, δεν θα σας πούμε ποιο θα είναι το όνομα της skill, θα είναι έκπληξη. Αυτό, και πιστεύω θα τρελαθείτε με αυτό το name, μυστικό. Και είναι έκπληξη, θα το δείτε όλοι, θα το ανεβάσουμε στο TikTok, όποιος μας ξέρουν στο TikTok, όποιοι μας ξέρουν, και στο YouTube θα ανεβάζουμε πράγματα. Θα ανοίγουμε live γενικά και στο TikTok. Να υπενθυμίσω ότι θα συμμετάσχουμε σε πολλά τουρνουάς, νέοι members, νέοι officers και νέα άτομα στην guild που θα βοηθάνε αυτή την guild σε glory και wars γενικά σε tours και σε wars. Ελπίζουμε από τη Δευτέρα και μετά να πάνε όλα καλά τα πράγματα. Ναι, να πάνε όλα καλά τα πράγματα. Η Quill να πάρει τα tours και τα wars πιο σοβαρά. Διότι μέχρι τώρα τα wars τα παίζαμε τέρμα χαλάρα. Αυτό. Χριστιαν, κάνε μας άλλη ερώτηση. Κύριε Killer, να σας πω κάτι. Πώς ξεκινήσατε? Ξεκινήσα το FF, να πω λίγο πρώτος. Να πω. Ναι. Λοιπόν, άρχισα από το 2017, έχασα το 2018, μετά άρχισα κάπου 2019 με 2022 και τώρα είναι αυτό το ΑΚ από το 2019 κάπου εκεί, ας πούμε. Από εκεί άρχισα. Όσοι με ξέρουν με λέγανε Mafia 7-7, όσοι με ξέρουν από παλιά. Παίζει να με ξέρετε η μισή ελληνική community και όσοι με ξέρουν και τώρα. Λοιπόν, πες και εσύ από πότε άρχισε. Λοιπόν, παιδιά, και εγώ έχω ξεκινήσει το παιχνίδι από το 2017. Έχω χάσει πολλά accounts που μου κοστίσανε, πολλά σοβαρά accounts που χαθήκανε για πάντα. Αλλά δεν πειράζει, δεν είναι αυτό το θέμα. Τα plays μου και τα skills μου δεν ξεχνιούνται, θα μείνουν πάντα στη δημοσιότητα. Όχι! Δεν σημαίνει ότι δεν σημαίνει ότι άμα έχεις καλό account θα παίζεις σαν καλό, θα παίζεις full ωραία. Δεν μετράει αυτό. Από fake account να παίζεις από level 1 account πάντα και ξέρεις να παίζεις, όλους θα τους γαμάς. Δεν είναι θέμα τι account θα έχεις. Μπορεί να με κράζετε εμένα αυτή τη στιγμή που μιλάω, αλλά εγώ δεν με νοιάζει κιόλας και να με κράζετε, δεν με νοιάζει. Εγώ πάντα έχω μάθει να μιλάω μπροστά σας, δεν έχω μάθει να μιλάω πισόπλατα. Και ούτε πίσω από μια οθόνη, όποιος έχει τα κότσια, από κοντά. Από κοντά και να μου πει τι πρόβλημα έχει με μένα. Έναν άνθρωπο που το γουστάρουν όλες οι γυναίκες. Αυτό ρε φίλε, απλώς τραβάτε κόμπλεξ με την πάρτι μου. Ότι αυτά που καταφέρνουμε εμείς θέλετε να τα διαλύσετε. Ναι, αυτά που καταφέρνουμε εμείς δεν μπορείτε να τα κάνετε εσείς και ξεσπάτε πάνω μας αυτό. Χριστιαν, κάνω μας την επόμενη ερώτηση. Μάλιστα, τώρα ποιο είναι το καλύτερο, το παλιό ή το καινούριο? Θα σου πω τώρα εγώ. Θα σου πω μια αλήθεια, ότι εμένα εντάξει τώρα το καινούριο δεν με χαλάει, αλλά το παλιό ήταν πιο γαμάτα ρε φίλε. Γιατί ρε φίλε τώρα όλοι στην ελληνική community έχουν γίνει toxic. Εγώ προτιμώ
να ήμουν τώρα το 2017 να ήταν το FF, αλλά να είναι τώρα, μαλάκα. Τώρα έχει γαμηθεί. Και εμείς θέλουμε να ξαναεπαναφέρουμε πάλι το FF. Πίστεψε με. Με τα ζόρια πάλι θα την ξαναεπαναφέρουμε, αλλά θα προσπαθήσουμε όλοι μαζί. Κύριε Κίλερ, μου δίνετε το λόγο? Ναι. Και εγώ θέλω να... Μου αρέσει παραπάνω το παλιό FF, το καινούργιο δεν μου αρέσει καθόλου. Διότι έχει γίνει μια μεγάλη μαλακία εκ μέρους της Γκαρένας, που από εκείνη τη μέρα που έχει βγάλει τη Σόνια και τον Όριον έχει κατατήσει για τον Μπούτσο, γιατί τους παίρνω ένα V4 και όλοι έχουν Σόνια και με σκοτώνουν. Κρίμα σε kills. Κρίμα και... εγώ εισηγούμε, κατά τη γνώμη μου, για να γίνει καλύτερο το FF, έτσι όπως είναι τώρα, δηλαδή εισηγούμε να καταργηθεί η Σόνια, ο Όριον και γενικά άλλα πολλά πράγματα, διότι δεν αξίζει να περνάμε αυτά τα βάσανα, και το λέω για να μην τα περάσετε κι άλλοι, γιατί εγώ χθες από τα νεύρα μου στο CS Ranked προσπαθώ εδώ και ένα μήνα να το πάω Master και δεν μπορώ λόγω της Σόνιας, και από τα νεύρα μου ζαλίζομαι και δεν μπορώ. Πιστέψτε με, είναι ό,τι χειρότερο. Κοπανάω τείχους, λίγο έσπασα την οθόνη μου, έσπασα και το κρεβάτι. Πες, δεν είναι τούτη καλύτερο, πίστεψε. Εγώ να ολοκληρώσω λίγο κάτι. Και γαμώτε. Λοιπόν, μάγκες, αυτό που θέλω να πω είναι ότι μπορεί το FF να έχει πέσει, αλλά εμείς δεν τα παρατάμε ως εδώ, φιλέ. Γιατί, μάγκες, μπορεί πιο πολύ τώρα να... Δηλαδή, God's Quad, ας πούμε, όποια τη ξέρει, ο leader παρά σε FF, γιατί το έχει βαρθεί, ρε φίλε, αλλά θα ξαναεπιστρέψει πάλι τα Χριστούγεννα, να το ξέρετε. Γενικά, ρε φίλε, εμείς ποτέ δεν έχουμε πέσει και ποτέ δεν θα πέσουμε, πίστεψέ μου. Και όσοι θέλετε να μας ρέξετε, δεν θα μπορέσετε. Αυτό έχω να πω. Που θέλεις να ολοκληρώσεις κάτι? Ναι. Φραπές. Γαμώ το ταρτάκο, μόνο αυτό. Γαμώ το ταρτάκο. Γαμώ τη μάνα του, γιατί ρε φίλε, μόνο σκάμερ ξέρει να σκαμάρει. Αυτό ξέρει. Εντάξει. Δεν θα πέσει. Θα πέσει. Ο ταρτάκος, μαλάκα, επειδή μαλάκα και ένα βλάκα να του πούνε, μαλάκα, ξέρω εγώ, μαλάκα, αυτή τη στιγμή πεις βλάκα τον ταρτάκο, θα σου πάρει το account, δεν γίνεται να μην στο πάρει. Και εγώ, μαλάκα, άμα θέλω και γουστάρω, άμα θέλω. Άμα με πεις βλάκα, θα σου πάρω το account, στα χέρια μου θα κάνεις. Εγώ θα σου το πάρω, μαλάκα. Τι επειδή άμα σε πει ηλίθιο, μαλάκα, θα το πάρεις το account, μαλάκα, ρε μαλάκα. Ο ταρτάκος, μαλάκα, κλαίει ρε μαλάκα, είναι σαν το μωρό, μαλάκα. Και άμα δεις την πάτσα του που την έχω σε πει, θα τρελαθείς ρε μαλάκα, θα εκπλαγείς, είναι σαν την πουτσα ρε μαλάκα, σαν το αγκούρι. Μπαίνει μες στον κόλο σου. Να ολοκληρώσω λίγο κάτι. Αυτό ήταν το βίντεο. Και κάτι τελευταίο έχω να πω. Κάντε όλη η εγγραφή και ένα subscribe στο Χριστιαν. Και ό,τι θέλετε γράψτε από κάτω και θα σας απαντάμε στα μηνύματα, στα σχόλιά σας. Αυτά παιδιά, καλή συνέχεια να έχετε από εμάς. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο.